Παρατηρούμε τη διπλανή συνδεσμολογία αντιστατών και προσπαθούμε να βρούμε τον τρόπο σύνδεσής τους, ώστε να υπολογίσουμε την ολική ισοδύναμη αντίσταση. Βλέπουμε ότι οι αντιστάτες RαΓ και RαΔ δεν είναι παράλληλα συνδεδεμένοι γιατί έχουν μόνο ένα κοινό άκρο, το α, ενώ τα άλλα τους άκρα, γ και δ, δεν είναι κοινά. Φυσικά οι RαΓ και RαΔ δεν είναι ούτε σε σειρά, γιατί δεν διαρρέονται από το ίδιο ρεύμα. Το ρεύμα που εισέρχεται στο α διαχωρίζεται στους δύο κλάδους, ΑΓ και ΑΔ. Με παρόμοια συλλογιστική, βλέπουμε ότι και οι αντιστάτες ΑΓΒ και ΑΔΒ δεν είναι ούτε σε σειρά, αλλά ούτε και παράλληλα συνδεδεμένοι. Στη συνέχεια κοιτάμε τους αντιστάτες ΑΡΓ, ΑΓΔ και ΑΓΒ. Βλέπουμε ότι έχουν μόνο ένα κοινό άκρο, το γ, άρα δεν είναι παράλληλα συνδεδεμένοι. Επίσης, το ρεύμα που εισέρχεται στο γ από τον κλάδο ΑΓ θα χωριστεί σε δύο μέρη, στο ρεύμα που θα διαρρέει τον ΑΡΓΒ και σε αυτό που θα διαρρέει τον ΑΡΓΔ. Άρα, οι τρεις αντιστάτες δεν διαρρέονται από το ίδιο ρεύμα, δηλαδή δεν είναι ούτε σε σειρά. Το ίδιο συμβαίνει και για τους αντιστάτες ΑΔ, ΑΓΔ και ΑΔΒ. Τελικά οι αντιστάτες δεν είναι συνδεδεμένοι, ούτε σε σειρά, αλλά ούτε και παράλληλα. Και πώς θα βρούμε την ολική ισοδύναμη αντίσταση της συνδεσμολογίας? Μόνο πειραματικά, με κάποιο ωμόμετρο, ή υπάρχει και άλλος τρόπος? Ας δούμε λίγο καλύτερα το κύκλωμα. Παρατηρήστε ότι το κύκλωμα αποτελείται από 4 όμοιους αντιστάτες, αντίστασης R, και έναν διαφορετικό, αντίστασης R τόνος. Αυτή η παρατήρηση θα βοηθήσει να δούμε το κύκλωμα κάπως αλλιώς. Έστω ότι ρεύμα Ι εισέρχεται στον κόμβο Α. Αφού μετά τον κόμβο Α το κύκλωμα είναι συμμετρικό, το ρεύμα δεν έχει κανένα λόγο να μην ισομοιραστεί στους κλάδους ΑΓ και ΑΔ. Άρα, ο κάθε κλάδος, λόγω συμμετρίας, θα διαρρέεται από το μισό ρεύμα, Ι2 και Ι2. Χωρίς να μας ενδιαφέρει τι γίνεται μέσα στο κύκλωμα, ας δούμε τι γίνεται στα άκρα του. Αφού στον κόμβο Α μπαίνει ρεύμα Ι, από τον κόμβο Β θα βγει πάλι ρεύμα έντασης Ι. Όμως το Ι που εξέρχεται από τον κόμβο Β προέρχεται από ένα επίσης συμμετρικό κύκλωμα. Επομένως, πρέπει να αποτελείται από δύο ίσα ρεύματα. Αυτό σημαίνει ότι οι κλάδοι ΓΒ και ΔΒ θα διαρρέονται από Ι2 και Ι2 αντίστοιχα. Η συνολική εικόνα του κυκλώματος, σύμφωνα με τα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα, είναι αυτή. Τώρα, ας κοιτάξουμε τον κόμβο Γ. Εισέρχεται σε αυτόν ρεύμα Ι2 από τον κλάδο ΑΓ και εξέρχεται από αυτόν, επίσης, ρεύμα Ι2 στον κλάδο ΓΒ. Επομένως, στον κλάδο ΓΔ δεν διακλαδίζεται καθόλου ρεύμα, δηλαδή η R τόνος δεν διαρρέεται από ρεύμα. Ακριβώς τα ίδια συμβαίνουν και στον κόμβο Δ. Εισέρχεται Ι2 από τον κλάδο ΑΔ και εξέρχεται επίσης Ι2 στον κλάδο ΔΒ. Έτσι, πάλι στον κλάδο ΔΓ δεν διακλαδίζεται ρεύμα, επομένως η αντίσταση R τόνος δεν διαρρέεται από ρεύμα, ούτε κατά την αντίθετη φορά. Συνοψίζοντας, έχουμε τα εξής. Ρεύμα Ι2 μπαίνει στον κόμβο Γ και βγαίνει από αυτόν χωρίς να διακλαδιστεί στον αντιστάτη R τόνος από το Γ στο Δ. Ομοίως Ι2 μπαίνει στον κόμβο Δ και Ι2 βγαίνει από αυτόν χωρίς και πάλι να διακλαδιστεί στον αντιστάτη R τόνος από το Δ στο Γ. Άρα, ο κλάδος ΓΔ δεν διαρρέεται από ρεύμα και έτσι το κύκλωμά μας έχει έναν αντιστάτη, τον R τόνος, που τελικά δεν μετέχει στην συνδεσμολογία των υπολείπων αντιστατών. Τελικά, το κύκλωμα θα είναι ισοδύναμο με αυτό. Και η τελική συνδεσμολογία μπορεί να επιληθεί. Η RαΒ και RΓΒ είναι σε σειρά, με ισοδύναμη αντίσταση,
Rαβ ίσον R συν R ίσον 2R. Ομοίως για τους αντιστάτες Rαβ και Rδβ έχουμε ισοδύναμη αντίσταση Rαβδβ ίσον R συν R ίσον 2R. Τώρα, οι αντιστάτες Rαβγβ και Rαβδβ είναι παράλληλα συνδεδεμένοι και τελικά η ισοδύναμη αντίσταση του κυκλώματος είναι 2R επί 2R προς 2R συν 2R ίσον R. Θα κάνουμε κανένα πείραμα? Ας δούμε λοιπόν μια πειραματική επιβεβαίωση της προηγούμενης εξήγησης. Έχουμε φτιάξει τη συνδεσμολογία μας με λαμπάκια και τα 5 λαμπάκια είναι ίδια, δηλαδή αρτόνος ίσον R, αλλά αυτό δεν θα παίξει κανένα ρόλο στη διάταξη. Όπως είδαμε, για να μην διαρρέεται η αρτόνος από ρεύμα, αρκεί οι 4 περιφερειακές αντιστάσεις να είναι ίσες. Εδώ είναι και οι 5. Βεβαιωνόμαστε πρώτα ότι όλες μας οι λάμπες λειτουργούν, δοκιμάζοντας τους ακροδέκτες στους κόμβους Γ και Δ. Στη συνέχεια τοποθετούμε τους ακροδέκτες στα άκρα Α και Β του κυκλώματος και πράγματι βλέπουμε ότι η μεσαία λάμπα παραμένει σβηστή. Άρα η μεσαία λάμπα όντως δεν διαρρέεται από ρεύμα. Μάλιστα, αν αυξήσουμε σταδιακά τη τάση τροφοδοσίας, παρατηρούμε ότι οι 4 περιφερειακές λάμπες αυξάνουν σταδιακά τη φωτοβολία τους, ενώ η μεσαία λάμπα παραμένει διαρκώς σβηστή. Έτσι φαίνεται πως αν οι 4 περιφερειακές αντιστάσεις λάμπες είναι ίδιες, η μεσαία δεν θα διαρρέεται από ρεύμα. Και καμιά έκρηξη θα κάνουμε? Προφανώς δεν μπορούμε να διακινδυνεύσουμε κάτι τέτοιο. Μπορούμε όμως να κάνουμε κάτι περίπου αντίστοιχο και αρκετά εντυπωσιακό. Ας το κάνουμε. Κατασκευάζουμε τη συνδεσμολογία μας με αντιστάτες των 10 Ω και 0,25 W. Την τοποθετούμε σε ακροδέκτες και τη συνδέουμε σε τροφοδοτικό χαμηλών τάσεων, 0 έως 20 V. Αυξάνουμε σταδιακά την τάση από τα 0 V μέχρι να αρχίσουμε να παρατηρούμε καπνό από τους 4 περιφερειακούς αντιστάτες. Ταυτόχρονα παρατηρούμε ότι ο μεσαίος αντιστάτης δεν βγάζει καπνό. Το φαινόμενο εξηγείται ως εξής. Το ρεύμα που διαρρέει τους περιφερειακούς αντιστάτες σταδιακά αυξάνεται και όταν ξεπεράσει μια τιμή αντοχής του αντιστάτη, ο αντιστάτης υπερθερμαίνεται γι' αυτό και καπνίζει. Φυσικά επιβεβαιώνεται ταυτόχρονα ότι ο μεσαίος αντιστάτης, που δεν καπνίζει, δεν διαρρέεται από ρεύμα. Τέλος αυξάνουμε κι άλλο την τάση και τελικά οι 4 περιφερειακοί αντιστάτες πιάνουν φωτιά, ενώ ο μεσαίος παραμένει άθικτος. Μπορείτε να δείτε περισσότερα πλάνα των 2 πειραμάτων σε βίντεο, σκανάροντας το QR code ή πληκτρολογώντας την αντίστοιχη διεύθυνση. Και εδώ τελειώσαμε με την εξήγηση αυτού του πολύ παράξενου κυκλώματος.